έρημος βαρύς και μόνος. Και μου άρεσε πάρα πολύ αυτό και μου έδωσε αυτό που μου έλειπε. Δηλαδή γκάζι για να... κάτι καινούργιο να επεξεργαστώ, ας πούμε, τα τραγούδια που είχα γράψει. Πόσα χρόνια είσαι στο τραγούδι? Ξέρω από το 1977 που κάναμε το Σαββόπουλο του Σαχαρνής. Πολλά χρόνια. Ναι. Σε είχε πιάσει το τελευταίο καιρό ένα άγχος να βρεις το σφιγμό, πού πάει το όλο θέμα με το τραγούδι? Κοίταξε, επειδή από μικρή ήμουν πολύ αγχώδης, δεν με παίρνει να προσθέτω άγχη. Μάλλον με τον καιρό η δουλειά που κάνω είναι να τα πετάω σιγά σιγά. Οπότε αυτό δεν ισχύει, δεν ήταν άγχος, ήταν απλώς ότι ήθελα κάτι να με εμπνεύσει. Γιατί επειδή το τοπίο έτσι με τους δίσκους, με όλα αυτά και η μοναξιά που είχα πάντα, που την ήθελα τότε, άρχισε να με βαραίνει. Δηλαδή ήθελα να συμπορευτώ με κάτι. Και στη σωστή στιγμή, ας πούμε, γνώριζα τα παιδιά, δεν είχα ψάξει κάποιους άλλους και δεν κάνανε. Ήρθαν οι σωστοί με την πρώτη. Πώς είναι κάτι ζευγάρια που γνωρίζονται από πολύ μικρή και πετυχαίνει, ας πούμε. Έτσι και έγινε πολύ φυσικά και πολύ κανονικά, τόσο που ξέχασα, ας πούμε, ότι έχουμε διαφορά ηλικία. Φαντάζομαι ότι αυτό ήθελα να πω κατά κάποιον τρόπο. Δηλαδή ότι ένας άλλος τραγουδιστής ή άλλη μια τραγουδίστρια με τόσα χρόνια στο τραγούδι μπορεί να σκεφτόταν πρέπει να μπολιάσω λίγο το στυλ που τραγουδάω με κάτι φρέσκο, με κάτι που να θυμίζει hip hop ή που να είναι hip hop, για να πουλήσω περισσότερο, για να νιώθω ότι είμαι μοντέρνος. Νομίζω ότι φυσικά σε σένα, επειδή ούτως ή άλλως τραγουδάς. Όπως θυμάσαι την νοσταλγία που είχα κάνει, ήταν πριν 8, 9, 10 χρόνια. Είχα τραγουδήσει μόνη μου ένα τέτοιο, το είχα φτιάξει μόνο. Οπότε είναι κάτι που μου είναι κοντά. Αυτός ο λόγος ο πυκνός και ο ρυθμικός του hip hop. Ακριβώς. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά δεν είναι, εντάξει, δεν είναι και για χόρταση, δεν είναι... Αλλά όπως πάντα χρησιμοποιούσα διάφορα είδη για να εκφράσω κάτι, που μου τέριαζε, είδη μουσικά εννοώ, έτσι και με το hip hop, ας πούμε. Δεν ούτε δηλώνω τίποτα, απλώς συνεργάζομαι με αυτά τα παιδιά. Είμαι Μελίνα, γι' αυτό και ήθελα να το ακούσουμε σήμερα στην εκπομπή. Να το ακούσαν και νεότεροι ακροατές που ίσως έτσι ακούν σε συνέντευξη για πρώτη φορά. Ναι. Νεαρή σε ηλικία, τύπου. Αυτό μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι. Πώς τους βλέπεις τους νέους σήμερα? Πολύ καλά. Πολύ καλά. Είναι πολύ ζωντανοί. Υποψιασμένοι για διάφορα πράγματα. Για πάρα πολλά. Δηλαδή έχουν κάνει ένα δρόμο συμπυκνωμένο. Η πληροφορία έχει περάσει συμπυκνωμένα και μπορείς με αυτά τα παιδιά να μιλήσεις, να είσαι σχεδόν να συνεννοηθείς. Από την άλλη, βρίσκεις ότι με συνομιλικούς σου δεν μπορείς να συνεννοηθείς, σου συμβαίνει αυτό? Όχι. Με μερικούς ναι, αλλά έχω διαλέξει ανθρώπους που έχουν μια ανησυχία. Δηλαδή δεν μπορώ τα καθισμένα πράγματα. Δεν μπορείς, όχι. με τίποτα. Καλά, μπορεί κάποια στιγμή να συντονιστώ με κάτι καθισμένο από απόφαση, αλλά δεν είναι στη φύση μου. Θέλω καινούργια πράγματα. Από μικρή φαντάζομαι ήσουν έτσι. Μια ανησυχία έτσι που δεν μ' άφηνε να ησυχάσω. Και αυτή η ανησυχία υποψιάζομαι ότι σου δίνει και αυτή τη νεότητα που σε διακρίνει τώρα, έτσι. Εκπέμπεις μια φρεσκάδα ούτως ή άλλως. Νομίζω ότι αυτό είναι το κάτι. Δηλαδή δεν είχα τίποτα άλλο να υπερασπιστώ παρά μόνο αυτή τη φρεσκάδα που λες. Όχι μόνο για τη ζωή μου βασικά, όχι μόνο και για τα τραγούδια και αυτό. Τώρα στο διάλειμμα που είχαμε για διαφημίσεις, ένας φίλος τηλεφώνησε και καταρχάς ήθελε να σου στείλουμε να στείλουμε σε σένα τους χαιρετισμούς του. Να σε ρωτήσει επίσης τι ζώδιο είσαι. Λέει, είσαι ιχθύς? Ναι. Έπεσε μέσα ο Ηλίας. Έπεσε μέσα, αλλά έχω και πολύ δυνατό οροσκόπο δίδυμο. Μάλιστα. Ξέρω και το τραγούδι. Ναι, το δίδυμο, αποθέτω σε άλλο βέβαια, εντάξει. Αλλά τα τραγούδια σου είναι αυτοβιογραφικά. Ναι, δεν αισθάνθηκα ποτέ επαγγελματίας ή ότι έπρεπε σόν και καλά. Οπότε κομματάκια από τη ζωή που ξαφνικά κάνουν ντου και θέλουν να πάρουν πιο πολύ χώρο, ας πούμε. Όχι ερασιτέχνης, ας πούμε, αλλά αυτό που λες μια φρεσκάδα είναι ότι δεν το πήρα ποτέ πολύ στα σοβαρά σαν καριέρα. Δεν περίμενες να βγάλεις λεφτά δηλαδή για να ζήσεις από αυτό? Όχι, πώς, από αυτό ζω. Αλλά δεν το πήρα ως για να μου κάνει την προσωπικότητά μου να μου τη στραμπουλήξει. Δεν σημαίνει αυτό ότι δεν στενοχωριόμουν όταν τα πράγματα δεν πηγαίναν καλά ή όταν δεν είχα βήμα. Αλλά αυτό ήταν, πρώτα ήταν να είμαι καλά εγώ. Να είμαι καλά εγώ. Και αυτό ήταν αυτός ήταν ας πούμε ο στόχος μου. Γιατί ένιωθα ότι αυτό είναι ένα καθήκον πολύ σοβαρό. Να είναι κανείς καλά. Μπορείς να μου πεις μέσα σε ένα λεπτό
τις πρώτες σκέψεις που σου έρχονται, αν σε ρωτήσω τι σου έμαθε η ζωή σχετικά με το τραγούδι. Τι μου έμαθε, μάλλον τι μου έμαθε, ότι γλυκαίνει η ζωή με τα τραγούδια. Είτε τα γράφεις είτε τα ακούς. Δεν είναι κάτι, δεν μου έμαθε κάτι που το ήξερα από πολύ νωρίς. Ότι τα τραγούδια είναι κάτι πολύ καλό. Καλά, σε λίγα λεπτά, σε λίγα δευτερόλεπτα μάλλον, πρέπει να συνεχίσουμε με τον Sky και τους τίτλους ειδήσεων. Θα επανέλθουμε σε λίγα λεπτά. Θέλω να μου πεις κι άλλα. Θέλω να μου πεις κι άλλα συμπεράσματα που έχεις. Συμπεράσματα. Ναι, συμπεράσματα, βέβαια. Τι σου έμαθε ζωή σχετικά με τον έρωτα, ας πούμε. Τι θα έλεγες σε έναν νεότερο άνθρωπο, αν αυτή την περίοδο ταλαιπωρείται. Είτε με το τραγούδι, είτε με τον έρωτα, είτε με όλα τα άλλα θέματα. Θα τα σκεφτείς και θα μας τα πεις σε λίγα λεπτά. Ωραία, εμείς συνδέομαστε με τον Sky, τα ξαναλέμε σε λίγο. 2 μαζί μας η Μελίνα Τανάγρη. Μελίνα, για πες μας λίγο την ιστορία του τραγουδιού που ακούμε τώρα. Αυτό το τραγούδι το έφεραν ο Γιάννης και ο Ιάσονας, μου το φέραν έτοιμο και είπα ότι αυτό θέλω οπωσδήποτε να το πω εγώ και να το βάλουμε μέσα στο CD, εάν τελικά η συνεργασία μας φτιάξει ένα CD. Και τελικά έγινε η συνεργασία. Τελικά έγινε και τελικά μπήκε. Υπήρχε πρόβλημα με τα δικαιώματα επειδή είναι του ΑΤΙΚ. Τηλεφώνησα στην ανιψιά του ΑΤΙΚ, η οποία πάρα πολύ γενναιόδωρα μου είπε ότι αφού το κάνω εγώ μου έχει εμπιστοσύνη. Επίσης μου είπε ότι ο ΑΤΙΚ δεν θα είχε πρόβλημα με κάτι τέτοιο. Γιατί θεωρούσε ότι κάποιος μπορεί να δημιουργήσει, να προσθέσει το δικό του πάνω στη δημιουργία κάποιου άλλου. Και αυτό βέβαια μου άρεσε πάρα πολύ. Τι προχωρημένο μυαλό έχει τότε ο ΑΤΙΚ. Βέβαια, και τι προχωρημένο έχει και η ανιψιά του για να μπορεί να το αναγνωρίσει τώρα. Και να μου πει ότι της άρεσε πολύ. Της άρεσε το αποτέλεσμα. Δεν φοβήθηκε που με τα ηλεκτρονικά. Δεν έχει σημασία η ηλικία. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι ζωντανοί, οργανισμοί, δεν λέω νέοι, ζωντανοί και παίζουν με τη ζωή. Λοιπόν, δεν είναι να πεις, άμα είσαι ζωντανός, δεν μπορείς να συντονιστείς με το hip hop κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή θα σου χρειαστεί. Πάμε στο παιχνίδι μας τώρα. Σε ακούει ένας 18χρονος αυτή τη στιγμή, ή μια 18χρονη κοπέλα, ή μια 25χρονη, δεν ξέρω, ένα νέο παιδί φαντάσου, και περιμένει να ακούσει ακριβώς τα συμπεράσματα της ζωής, αυτά που έχεις μάθει μέχρι στιγμής. Το συμπέρασμα είναι ένα, ότι δεν υπάρχει συμπέρασμα. Ο δρόμος είναι αδιάβατος, οπότε ο καθένας πρέπει να κάνει το δικό του δρόμο, να τον ανοίξει. Μπορεί κάποια στιγμή, δεδομένη, να πεις κάτι και να πιάσει τόπο. Αλλά μπορεί και να μαλλιάσει η γλώσσα σου και να τρέχει και να μην εισακουστείς. Οπότε, δυστυχώς δεν υπάρχει συμπέρασμα. Τι χρειάζεται να λες στον εαυτό σου για να αντέξεις όλα αυτά που σου συμβαίνουν? Να κάνω χώρο για τη σοφή φωνή που έχω μέσα μου, η οποία ξέρει πιο πολλά πράγματα από μένα, μπορεί να με καθοδηγήσει. Της έχεις εμπιστοσύνη, φαντάζομαι, και πιστεύεις στην ύπαρξή της προφανώς. Βεβαίως, και στην υπέρβαση που πρέπει να κάνω εγώ για να την ακούσω. Το τραγούδι «Ό,τι χάνεις» που είναι παλιότερο και πολύ αγαπημένο μου, πώς σου προέκυψε, Μελίνα? Είχα χάσει πολλά και εκείνη τη στιγμή, επειδή είμαι αθεράπευστα αισιόδοξη, σκέφτηκα ότι δεν μπορώ να τα έχω χάσει για τα καλά, κάτι εννοεί αυτό. Και ακούσουμε λίγο, γιατί είναι μάθημα. Ό,τι χάσεις ως πρωί, για ξανάρθει πάει να δει πως ήτανε δικός, για σένα κι ακριβώς.